σας παρουσιάσω, σας κάνω μια πολύ, πολύ μικρή εισαγωγή για τη Haskell. Αυτό που είχα στο μυαλό μου για την παρουσίαση δεν ήταν τόσο πολύ να κάνω, να σας μάθω να γράφετε κάτι σε Haskell, πιο πολύ να σας ανάψω την περιέργεια για να μπορείτε από μόνοι σας μετά να ψάξετε παραπάνω από όρους που έχω. Θα σας δείξω δύο που μπορείτε να βρείτε παραπάνω από όρους και βιβλία, ιστοσελίδες και τα λοιπά, για να βρείτε παραπάνω πληροφορίες, γιατί σε 30 λεπτά δεν μπορώ να κάνω τίποτα σχεδόν. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δηλαδή, έχω πολύ στενά περισσότερο χρόνο. Αλλά ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Γι' αυτό ξεκινάμε. Λοιπόν, τι είναι η Haskell? Μια γλώσσα προγραμματισμού. Τώρα, εγώ υπέθεσα ότι δεν υπέθεσες καμία γνώση ότι έχει κάποιο εδώ προγραμματισμό. Οπότε, από την αρχή έχω κάνει κάποιες συγκρίσεις, αλλά δεν είναι απαραίτητο να τις καταλάβει κατά πάσα πιθανότητα. Η γλώσσα είναι. Για οποιαδήποτε εμπειρία να έχετε, η γλώσσα είναι τελείως διαφορετική από τα περισσότερα πράγματα που μπορεί να έχετε κάνει, όπως Java, C++ κτλ. Λόγω της φιλοσοφίας της γλώσσας, η οποία είναι τελείως διαφορετική. Δεν είναι ούτε αντικείμενο στραφής, ούτε χαμηλού επίπεδου η γλώσσα. Και οπότε δεν έχει ιδιαίτερες ομοιότητες με καμία από αυτές με την οποία τη συγκρίνω εδώ. Μην ανησυχείτε πολύ για τους όρους, είναι αρκετά τεχνική. Άμα θέλετε, μπορείτε να με ρωτήσετε μετά, επειδή πολλά από αυτά τα πράγματα θα μου πάρει πάρα πολύ ώρα να εξηγήσω γιατί είναι σημαντικά. Οπότε απλά τα αναφέρω. Για όποιον θέλει να ρωτήσει αργότερα. Λοιπόν, αυτοί είναι οι λόγοι για τους οποίους θα θέλατε να χρησιμοποιήσετε την Haskell. Πιστεύω ότι οι πρώτοι δύο είναι πιο σημαντικοί, γιατί από μόνη της Haskell, αυτό μπορώ να το παραδεχτώ από τώρα, είναι σχεδόν τελείως άχρηστη στον εταιρικό κόσμο. Ας πούμε, είναι απίστευτα δύσκολο κάποιος να διαχειριστεί ένα μεγάλο project εκατοντάδων χιλιάδων γραμμών κώδικα με πάνω από 50 άτομα. Με τη Haskell για λόγους που θα δείτε και από μόνοι σας, θα εξηγήσω. Αλλά από την άλλη, για έναν που μαθαίνει προγραμματισμό ή θέλει να εξασκηθεί, είναι απίστευτα καλή γιατί του μαθαίνει κάποιες πάρα πολύ καλές συνήθειες λόγω της φιλοσοφίας για το πώς είναι δομημένη γλώσσα. Σου μαθαίνει πάρα πολύ καλά, τι θέλεις να πετύχεις. Επίσης, όπως είπα, είναι κυρίως για πειραματισμό και διασκέδαση σε αυτό το επίπεδο. Γιατί κατά τα άλλα αυτή η γλώσσα χρησιμοποιείται κυρίως σε ακαδημαϊκά πεδία. Οπότε, εκτός και αν κάποιος θέλει να κάνει έρευνα σε κάτι σαν μαθηματικά ή πληροφορική, ας πούμε, στο τομέα της θεωρητικής, είναι πολύ δύσκολο να βρει μια χρήση εμπορική για αυτή τη γλώσσα. Άλλα πλεονεκτήματα είναι ότι η γλώσσα είναι υπολογιστικά γρήγορη. Αυτό τι σημαίνει? Σε σύγκριση με γλώσσες όπως η Python, εκεί αναφέρω, αυτό δεν αφορά τα περισσότερα άτομα, πιθανότατα να μην αφορά τους περισσότερους από εσάς, αλλά είναι πάρα πολύ γρήγορη σαν γλώσσα, το οποίο δεν θα το περίμενες λόγω της δομής της, αλλά κατά τα άλλα είναι από τις πιο γρήγορες γλώσσες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, εκτός της C, ας πούμε, που κρατάει πάντα την top θέση. Η περιεκτικότητα και η σαφήνεια της γλώσσας είναι επίσης, θα έλεγα, το πιο σημαντικό πλεονέκτημα. Άμα δείτε τα περισσότερα προγράμματα που θα σας δείξω εδώ, είναι μία ή δύο σειρές κώδικα. Μπορείς να κάνεις απίστευτα πολλά πράγματα με μία ή δύο σειρές κώδικα στη Haskell, απλά είναι απίστευτα μαζεμένα. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι λένε αυτές οι μία ή δύο γραμμές, πρέπει να τις εξετάσεις για αρκετή ώρα. Γι' αυτό το λόγο, επειδή έχει περιεκτικότητα σε αυτήν η γλώσσα, μπορεί να συντηρηθεί πολύ εύκολο κώδικας. Το οποίο κάποιος θα περίμενε ότι είναι πλεονέκτημα όταν χρησιμοποιείται από μια μεγάλη ομάδα, αλλά υπάρχουν άλλα προβλήματα λόγω επικοινωνίας σε αυτή την περίπτωση, όχι τόσο πολύ συντήρησης. Και φυσικά είναι απίστευτα καλή για θέματα μαθηματικών λόγω της δομής της. Τώρα, γιατί τα μη θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, δεν ξέρω γιατί το παρουσίασε, γιατί είναι λίγο. Ναι. Αλλά είναι τελείως άχρηστη για οποιοδήποτε, για τα δύο πρώτα. Όχι τελείως άχρηστη, αλλά χρησιμοποιείται τόσο σπάνια και τόσο αραιά που δεν μπορώ ειλικρινά να ισχυριστώ ότι ναι, κάποιος θα τα χρησιμοποιήσει σίγουρα σε κάποια εργασία ή θα βρει κάποια εφαρμογή. Επίσης, η γλώσσα είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνει οτιδήποτε που να έχει σχέση με input-output, το I/O που βλέπετε εκεί, ή σχεδίαση user interface. Δεν έχω επιλέξει τώρα. Εισόδους κάνει πάρα πολύ δύσκολη γλώσσα. Δεν είναι φτιαγμένη για αυτό το πράγμα. Είναι πολύ δύσκολο, είναι πολύ εύκολο κάποιος να τη χρησιμοποιήσει σε συνεργασία με κάποια άλλη γλώσσα, αλλά από μόνη της είναι πάρα πολύ κακή σε αυτό συγκεκριμένα το
σημείο. Επίσης δεν υπάρχει μεγάλη υποστηρικτική κοινότητα online. Άμα ψάξετε για την Java, μπορείτε να δείτε μόνο σε μέλη σαν το Stack Overflow κτλ. Άμα γκουγκλάρετε απλά το πρόβλημά σας ακριβώς, κυριολεκτή, στη Java θα βρείτε σχεδόν σίγουρα απάντηση. Κάποιος θα έχει το ίδιο πρόβλημα επειδή χρησιμοποιείται ευρέως και σε βιομηχανία και ερασιτεχνικά και για πολλούς λόγους. Η χειροκίνητη διακίνηση μνήμης είναι αδύνατη. Το οποίο και πάλι πιστεύω δεν αφορά τους περισσότερους από εσάς, εκτός και αν σας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ταχύτητα και η απόδοση της γλώσσας. Το οποίο αυτό είναι αδύνατο κάποιος να κάνει χειροκίνητα την μνήμη, επειδή η γλώσσα είναι υψηλού επίπεδου. Κρατάει τον προγραμματιστή τελείως μακριά από το τι γίνεται στη μνήμη ή στον επεξεργαστή. Δεν ξέρει. Είναι πολύ μακριά από γλώσσα μηχανής, ας πούμε, σε σχέση με άλλες, όπως assembly κτλ. Λοιπόν, ένα πολύ βασικό concept της γλώσσας, μια πάρα πολύ βασική έννοια, την οποία πρέπει να εξηγήσω από τώρα, αλλιώς δεν. Γιατί η ολόκληρη γλώσσα είναι βασισμένη πάνω σε αυτή την έννοια, είναι η αναδρομή. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς την έχετε ακούσει, αλλά είναι. Έχω βάλει τα παραδείγματα εδώ, με τα ακρονίμια που βλέπετε, που το ακρονίμιο μέσα στον ορισμό του περιέχει το ίδιο το ακρονίμιο. Οπότε δεν. Δεν φαίνεται πολύ συχνά αυτή η έννοια γενικότερα εκτός του προγραμματισμού. Στο προγραμματισμό είναι πάρα πολύ βασική. Οπότε το βλέπετε εδώ στα πλαίσια του προγραμματισμού ότι αυτός είναι ο ορισμός, όταν μια συνάρτηση στα πλαίσια του προγραμματισμού έχει την ίδια τη συνάρτηση, τον εαυτό της, μέσα στον ορισμό. Λοιπόν, από δομή ένα πρόγραμμα είναι απίστευτο απλό. Υπάρχουν μόνο αυτά εδώ τα τρία, αυτές εδώ οι τρεις κατηγορίες, αυτά τα τρία πράγματα θα δείτε μέσα. Είναι είτε ορισμοί συναρτήσεων, που θα δείξω είναι αρκετά απλό, δηλαδή γράφει κάποιος τι είναι αυτή η συνάρτηση, τι είναι, της δίνει ένα όνομα, κάποιες παραμέτρους και τι κάνει. Εκφράσεις και ειδικές δομές της Haskell, αλλά αυτές δεν μας ενδιαφέρουν, δεν θα ασχοληθώ πάρα πολύ με αυτές, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές, πάρα πολλά κόλπα της γλώσσας, τα οποία δεν υπάρχει νόημα να εξηγήσω, δεν έχω το χρόνο να εξηγήσω. Και τίποτα άλλο. Είναι πάρα πολύ λίγα τα πράγματα από πλευράς σύνταξης και τα λοιπά και του λεξιλογίου της γλώσσας σε σχέση με, ας πούμε, τη Java, η οποία μπορεί να γράψει 5-6 γραμμές μέχρι να αρχίσεις να γράφεις οτιδήποτε που θα κάνει τη δουλειά. Λοιπόν, τι στιγμή. Μια στιγμή το πήγε πάρα πολύ κάτω. Ανάποδο το πήγε, εντάξει. Λάθος μου. Λοιπόν. Ορισμοί συναρτήσεων. Τα περισσότερα εδώ, θα σας πω για τώρα. Αγνοήστε την πρώτη γραμμή, αυτή που έχει το A, B, C, D με τα βελάκια. Αυτή είναι, γιατί αυτή είναι το type declaration, το οποίο επειδή δεν έχω μιλήσει για τύπους, δεν αφορά τώρα, θα αναφερθώ. Αυτό που θα δείτε είναι αρκετά απλό, είναι έτσι όλοι οι ορισμοί συναρτήσεων και στην ουσία το μόνο που γράφεται είναι συναρτήσεις στη Haskell. Δεν γράφετε κάποιο πρόγραμμα με την έννοια που θα τρέξει ένα executable και τέτοιο. Το μόνο που θα γράψετε για να κάνει το οτιδήποτε, είναι μια συνάρτηση με κάποιες παραμέτρους και το τι κάνει. Αυτό, πολλές φορές. Οπότε το βλέπετε εδώ το fun, σε αυτή την περίπτωση, είναι το όνομα της συνάρτησης και το οποίο είναι P1, P2, P3 ή παράμετροι. Παράμετροι μπορεί να υπάρχουν όσες θέλετε και μπορεί να υπάρχουν όποια ονόματα θέλετε, αρκεί να είναι το πρώτο γράμμα πεζό. Και στο όνομα και στα ονόματα των παραμέτρων. Και δίνω ένα παράδειγμα πιο κάτω, ότι έχω αυτό εδώ τη συνάρτηση quad που παίρνει ένα α, ένα β, ένα γ, ένα χ. Και κάνει αυτό τον υπολογισμό, απλά μια τετράγωνη παράσταση. Δεν κάνει τίποτα το ιδιαίτερο, κάνει κυριολεκτικά μόνο μία πράξη. Το άλλο που θα δείτε είναι οι εκφράσεις και οτιδήποτε ακολουθεί μέσα μετά τον ορισμό της συνάρτησης είναι μια έκφραση. Μπορεί να υπάρχουν συναρτήσεις μέσα στις εκφράσεις και μπορεί να υπάρχουν άλλες εκφράσεις μέσα στις εκφράσεις, εννοείται. Όπως οι εκφράσεις αποτελούν από αυτά τα τέσσερα πράγματα, σταθερές, μεταβλητές δεν υπάρχουν στη Haskell. Αυτό μετά μπορείτε να με ρωτήσετε, επειδή αυτό μπερδεύει συνήθως πιο πολύ κόσμο που είναι εξοικειωμένος με τον προγραμματισμό παρά άτομο που είναι εξοικείωτο με τον χώρο γενικότερα. Αναγνωριστικά ή τα identifiers, τα οποία είναι απλά κάποια ονόματα που δίνετε εσείς και τους δίνετε κάποια τιμή σταθερά που εσείς θέλετε μέσα στη συνάρτηση. Εφαρμογές τελεστών, όταν λέω τελεστές εννοώ πράγματα σαν το συν, μείον, διά, επί, τα σύμβολα κυριολεκτικά. Οπότε δεν είναι τίποτα το απίστευτο. Όταν κάποιος βάζει ένα συν 2 συν 3, εκείνο το 2 συν 3 μέσα στην άρτηση λέγεται εφαρμογή τελεστή, επειδή έχει το συν μέσα, ο οποίος είναι ο τελεστής. Και η εφαρμογή συνάρτησης είναι επειδή μπορείτε να γράψετε συναρτήσεις, όπως είπα, να ορίσετε συναρτήσεις και υπάρχουν ήδη
στην γλώσσα μέσα, μπορείτε επίση να τι χρησιμοποιήσετε ακριβώ όπω χρησιμοποιείτε και του τελεστέ. Πώ λέτε 2 συν 3, μπορεί να πει, α πούμε, ότι κάνε τη συνάρτηση, δεν ξέρω, φαν που είχα πιο εκεί, σε αυτά τα πράγματα, 2 και 3. Μπορείτε να γράψετε μια συνάρτηση για οποιοδήποτε λόγο, που είναι απλά η συνάρτηση που λέγεται συν ή add. Και να πείτε ότι το μόνο που κάνει είναι προσθέτει το ένα, τον ένα αριθμό και έναν άλλον αριθμό. Οπότε κυριολεκτικά θα κάνετε ακριβώ το ίδιο με την πρόσθεση. Α, και τα υποεκφράσεις με χρήση παρενθέσεων, αυτό είναι κανονικά και σαν μαθηματικά θα δείτε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σε αυτή την περίπτωση, όπως βλέπετε εδώ, έχετε δύο σταθερές στην πρώτη έκφραση, οπότε δεν είναι τίποτα. Δύο σταθερές και ένα τελεστή εδώ, οπότε ο τελεστής αυτός, η εφαρμογή του γίνεται πάνω σε αυτά τα δύο τα opens που είναι αριστερά και δεξιά του τελεστή. Το ίδιο και εδώ, απλά εδώ δεν έχουμε σταθερές, εδώ έχουμε αναγνωριστικά, γιατί δεν είναι απλά πεζά γράμματα, θα μπορούσε να είναι και λέξεις, αρκεί το πρώτο γράμμα να είναι πεζό πάντα. Εδώ και πάλι βλέπουμε σταθερές, αλλά έχουμε και μία υποέκφραση, γιατί βλέπουμε είναι μέσα σε παρενθέσεις. Αν δεν υπήρχε παρένθεση, θα μπορούσε να την κάνει σε διαφορετική σειρά της πράξης, επειδή είναι η προτεραιότητα και τους επιτοπίες στη γλώσσα είναι η ίδια. Οπότε ο υπολογισμός μετά δεν ελέγχεται εσείς ποιος θα γίνει πρώτα, η γλώσσα θα κάνει αυτόματα το bracketing, θα βάλει τις παρενθέσεις από μόνη της, το οποίο δεν είναι απαραίτητα αυτό που θέλετε. Οι σταθερές είναι αρκετά εύκολες. Για να δώσω εδώ ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα για μια συνάρτηση εδώ. Αυτό θα γράφατε σε ένα αρχείο κώδικα, ας πούμε. Αυτό θα γράφατε για να το πετύχετε. Η συνάρτηση λέγεται add2. Απλά προσθέτω 2. Ένα όνομα, θα μπορούσε να λέγεται οτιδήποτε. Και έχει μια παράμετρο, το χ. Αυτές οι παραμέτρους που βλέπετε στα αριστερά αντιστοιχούν όπου εμφανίζονται στα δεξιά, θα χρησιμοποιηθούν. Οπότε αν εγώ πω εδώ add2 χ, ίσον χ συν 2, το μόνο που θα κάνει είναι εσύ θα του δώσει μια παράμετρο, δηλαδή ας πούμε πες ότι κάνω add2 5 και θα, θα κάνει τον υπολογισμό χ συν 2, ό,τι υπάρχει στα δεξιά του ίσον. Αυτό που έχει πρέπει στο διαμηνυτή. Και όπως βλέπετε απλά το χ εξαρτάται από εσάς, είναι ο χρήστης αποφασίζει, ο προγραμματιστής αποφασίζει τι θα πει στο χ, γι' αυτό λέγεται και παράμετρος. Η χρήση σταθερές είναι απλά το συν 2 σε αυτή την περίπτωση. Ενώ στα αναγνωριστικά, βλέπουμε εδώ έχει μια διαφορά. Είναι ακριβώς το ίδιο μέχρι το χ συν 2, αλλά τι για χ συν 2 έχουμε χ συν α. Τώρα, αν δεν έβαζε τις επόμενες δύο γραμμές, το where a ίσον 5, θα σταματούσε το πρόγραμμα και θα έλεγε, ωραία, μου ζήτησες να κάνω add a χ, το οποίο το έχεις γράψει, υπάρχει. Μου έδωσες ένα χ. Λέει, έχω ένα χ και μου λες να προσθέσεις το α στο χ. Άμα δεν υπήρχε το where, μου λέει και το α τι είναι. Δεν υπάρχει στις παραμέτρους, οπότε δεν του το έχω δώσει. Απλά θα σταματήσει, θα παραπονηθεί ότι δεν υπάρχει. Γι' αυτό προστίθεται αυτή εδώ η έκφραση where, όπου απλά κάποιος μπορεί να γράψει τις τιμές, τα αναγνωριστικά να θέσει ή να κάνει οτιδήποτε. Φτάνει ό,τι αναγνωριστικό χρησιμοποιείται μέσα στην έκφραση, στη συνάρτηση, να έχει κάπου οριστεί. Δεν έχει σχέση αν είναι πιο πάνω ή πιο κάτω, απλά πρέπει να έχει οριστεί μέσα για να λειτουργήσει. Αυτή εδώ βλέπουμε είναι εφαρμογή συνάρτησης. Αυτή συγκεκριμένα η συνάρτηση, αυτό που κάνει είναι απλά παίρνει τρία νούμερα, το A, B, C, και αυτό που κάνει είναι A συν κάτι B, C. Αυτό το max, το οποίο δεν το χωρίσει εγώ, απλά υπάρχει μέσα στη γλώσσα, επειδή βλέπουμε από την αρχή ότι δεν είναι αναγνωριστικό. Γιατί δεν είναι αναγνωριστικό? Γιατί το μόνο που υπάρχει είναι ένα κενό και άλλα αναγνωριστικά. Οπότε το μόνο που μπορεί να σημαίνει αυτό είναι ότι είναι συνάρτηση και αυτά που είναι στα δεξιά της συνάρτησης τα παίρνει σαν παραμέτρους. Αυτό το max συγκεκριμένα το τι κάνει, όπως λέγεται το όνομα εξάλλου, παίρνει το B και το C και σου δίνει το μεγαλύτερο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, αν του δώσουμε, άμα πούμε με αυτή τη συνάρτηση, πούμε full 2, 3, 4, θα κάνει 2 συν max 3, 4 και λέει, το 3, 4 ποιο είναι το μεγαλύτερο, το 4. Το παίρνει, το αφήνει και λέει 2 συν 4, 6. Τελειώνει την φορμή της συνάρτησης. Και βλέπετε δύο παραδείγματα, κοίτα άμα είχα δύο διαφορετικά νούμερα και σε διαφορετική σειρά θα έκανε τέτοια διαφορά. Η προτεραιότητα είναι κλασικά, όπως και στα μαθηματικά δεν υπάρχουν διαφορές, εκτός από... Όχι, βασικά είναι ακριβώς το ίδιο, ναι. Οι παρενθέσεις πάντα υπολογίζονται πρώτο. Όπου υπάρχει παρένθεση, έκφραση θα υπολογιστεί πάντα πρώτη. Οπότε, άμα θέλετε να ελέγξετε με την προτεραιότητα με την οποία θέλετε να εκτελεστούν οι εντολές σας, απλά μπορείτε να προσθέσετε εσείς παρενθέσεις. Μετά θα εκτελεστούν συναρτήσεις, οποιοδήποτε είδους.
οποιοδήποτε είδους συναρτήσεις, αυτές που έχετορείς εσείς, αυτές που είναι στις και αυτές που είναι τις γλώσσες. Και μετά, κανονικά, η πολλαπλασιασμός διαίρεση και πρόσθεση αφαίρεση στην προτεραιότητα που θα περιμένετε. Και εδώ έχω ένα παράδειγμα το πώς θα υπολογιζόταν αυτό. Το πρώτο που θα υπολογιστεί είναι παρένθεση. Οπότε το πρώτο που θα κάνει η γλώσσα είναι θα μεταφέρει αυτό. Αυτό δεν το βλέπετε εσείς, αλλά αυτό γίνεται μέσα στην γλώσσα για να. Θα πάει μέσα την παρένθεση και με τι υπάρχει. Το 2 συν 4. Θα κάνει πρώτα αυτό. Οπότε θα μείνει με, αυτό, με αυτή την έκφραση το 2 συν max 5-6. Το οποίο έχει αφαιρέσει την παρένθεση και συνεχίζει ακολουθώντας την προτεραιότητα που εξήγησα πιο νωρίς. Μετά, το μόνο που έχει μείνει είναι μια πρόσθεση και μια συνάρτηση. Οπότε λόγω της προτεραιότητας θα εκτελέσει πρώτα την εφαρμογή, θα κάνει πρώτα εφαρμογή της συνάρτησης. Οπότε παίρνει το μέγιστο από το 5 και το 6. Παίρνει το 6 και το τελευταίο που έχει μείνει είναι η πρόσθεση. Εδώ, οπότε την εκτελεί και σου δίνει το αποτέλεσμα 8 όταν το εκτελέσει. Η τύπη τώρα. Αυτό ήταν αρκετά δύσκολο επειδή για τους τύπους θα μπορούσα να μιλώ πάρα πολλές ώρες. Είναι απίστευτα πολύπλοκη η διαδικασία με την οποία αποφασίζονται, με την οποία η χρήση τους και το γιατί είναι σημαντική για τη γλώσσα. Όλες οι συναρτήσεις έχουν έναν τύπο. Ας πούμε η πρόσθεση, εννοείται του δίνεις δύο αριθμούς και σου δίνει ένα αριθμό. Ο αριθμός είναι τύπος σε αυτή την περίπτωση. Και το ίδιο και όλες τις σταθερές εννοείται. Αν ας πούμε δώσετε σε μια σταθερά μια λέξη, εκείνη τη σταθερά θα έχει ένα συγκεκριμένο τύπο, ο οποίος είναι θα το ξέρει ότι είναι μια λέξη. Αυτή είναι η βασική τύπη που θα δείτε. Υπάρχουν πάρα πολλοί και μπορείτε να ορίσετε κι εσείς δικούς σας, αλλά αυτή είναι αυτή που θα χρησιμοποιήσετε το 99% των περιπτώσεων, ειδικά στην αρχή. Έχουμε το κλασικό Boolean που είναι απλά αληθοτιμές στα ελληνικά. Οπότε έχουμε. Υπάρχουν μόνο δύο περιπτώσεις σε αυτό. Είναι είτε true είτε false. Δεν υπάρχει τίποτα, παράξενο, ας πούμε εδώ. Υπάρχουν χαρακτήρες, οι οποίοι πάντα χωρίζονται με τα δύο με τα σύμβολα που βλέπετε, στα δεξιά και τα αριστερά του χαρακτήρα, ανεξάρτητα αν είναι αριθμοί ή γράμματα. Από τη στιγμή που χωρίζονται, που έχετε αυτά τα σύμβολα, τα μετράς σαν σύμβολα. Γλωσσικά σύμβολα, ανεξάρτητα αν είναι αριθμοί ή αν είναι ελληνικά γράμματα, ας πούμε, αν είναι αγγλικά γράμματα, δεν έχει σχέση. Έχουμε το int, integers, δηλαδή ακεραίους, και βάζω εκεί κάποια παραδείγματα, float που είναι απλά δεκαδική, και τα string που είναι απλά λέξεις, όπως έχω εδώ ένα παράδειγμα. Τη σημείωση που λέω στην πραγματικότητα το string, το μόνο που είναι πάρα πολλοί χαρακτήρες στη σειρά. Όπως θα περίμενε κάποιος μια λέξη, είναι απλά πολλοί χαρακτήρες στη σειρά. Οπότε αυτό θα έχει σημασία συνέχεια. Αυτό το typing therapy θα προσέξετε ότι μερικές από τις συναρτήσεις που έγραφα δεν είχα αυτήν εδώ τη γραμμή που σας είπα να γνωρίσετε με την τότε. Αυτήν εδώ τη γραμμή. Και όπως βλέπετε εδώ, έχω γράψει ακριβώς την ίδια συνάρτηση. Με τη μόνη διαφορά ότι έχω αλλάξει το όνομα, έχω βάλει και ένα τόνο εδώ, απλά για να μπορώ να γράψω δύο, για να μπορώ να τις χωρίσω. Βλέπετε ότι οι συναρτήσεις είναι ακριβώς οι ίδιες. Κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Η μόνη διαφορά είναι ότι αυτή εδώ έχω ορίσει ότι παίρνει ένα ακέραιο, παίρνει ένα άλλο ακέραιο, δηλαδή αυτή την παράμετρο και αυτή την παράμετρο, και επιστρέφει έναν ακέραιο. Το αποτέλεσμα θα είναι ακέραιος. Ενώ εδώ δεν το έχω δείξει. Επειδή η γλώσσα από μόνη της μπορεί κάθε φορά να συμπεράνει τι. Ο τύπος τι ήταν. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να εξηγήσει και το πώς γίνεται και το γιατί γίνεται. Μπορείτε να με ρωτήσετε μετά, αλλά είναι αρκετά ενδιαφέρον. Οπότε, άμα το τρέξουμε αυτό, άμα κάνω το add 1-2 με αυτήν εδώ, θα μου δώσει 3. Δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Θα κάνει ακριβώς αυτό που είπε. Θα προσθέσει την πρώτη παράμετρο και τη δεύτερη. Αν του δώσω δύο δεκαδικούς, θα τους προσθέσει επίσης. Θα κάνει την πρόσθεση. Το ίδιο και αυτό με τους ακεραίους. Αν όμως του δώσω δεκαδικούς σε αυτήν εδώ την παράσταση, θα μου βγάλει σφάλμα. Γιατί του έχω ορίσει ότι παίρνει μόνο ακεραίους. Οπότε, αν εγώ του δώσω άλλο τύπο αριθμού, αυτό θα μου πετάξει ένα σφάλμα και θα παρακολουθεί επειδή του έχω πει κάνω κάτι άλλο από αυτό που του είπα. Ο λόγος που δουλεύει το inferno και τα λοιπά είναι μια ιεραρχία των τύπων, η οποία επειδή είναι αρκετά πολύπλοκη, αποφάσισα να την αφήσω τελείως έξω, επειδή είναι απίστευτα πολύπλοκη εξήγηση για το γιατί χρειάζεται όλο αυτό. Αλλά να ξέρετε, απλά υπάρχουν κάποια σύνολα και υποσύνολα τύπων τα οποία είναι σημαντικά για να μπορεί να κάνει τα συμβαγκά, τα συμπεράσματα. Άλλο ένα χρησιμοποιητήριο της γλώσσας είναι οι λίστες.
σε άλλες γλώσσες θα ξέρετε κυρίως τα arrays λέγονται. Είναι παράξενες εδώ, αλλά οι μόνες δύο λειτουργίες τις οποίες μπορείτε να κάνετε με μια λίστα στην ουσία είναι το const, η άνω κάτω τελεία, το οποίο τι κάνει. Όταν έχει μια λίστα, η οποία λίστα είναι από αυτές εδώ τις σακύλες, διαχωρίζεται, ό,τι είναι μέσα στις σακύλες είναι στη λίστα, και η λίστα μέσα μπορεί να έχει μόνο έναν τύπο δεδομένων. Δεν μπορείς να έχεις μια λίστα με έναν αριθμό, ένα γράμμα και κάτι άλλο. Μπορεί να έχει μέσα είτε μόνο γράμματα, είτε μόνο αριθμούς, αλλά έναν τύπο αρχείου, έναν τύπο δεδομένων μόνο. Αυτό που κάνει η άνω κάτω τελεία είναι όταν έχεις μια λίστα και βάζεις την άνω κάτω τελεία, ό,τι υπάρχει στα αριστερά της άνω κάτω τελεία θα την κολλήσει στην αρχή της λίστας. Φανταστείτε τη λίστα, ας πούμε, σαν μια ταινία, απλά τη βάζει ό,τι στοιχείο του δώσει στα αριστερά της άνω κάτω τελεία, το κολλάει στην αρχή της λίστας και σου επιστρέφει την ολοκληρωμένη λίστα. Όπως, ας πούμε, βλέπετε εδώ, ότι όταν έχω μια λίστα με μέσα στους αριθμούς 2, 3 και 4, βάζω το 5 με την άνω κάτω τελεία, οπότε του λέω κόλλα το 5 στην αρχή της λίστας. Το ξύ που βλέπετε εδώ, τίποτα, απλά είναι ισοδυναμία, οπότε λέω ότι αυτά τα δύο είναι ισοδύναμα με αυτή τη γλώσσα. Το δεύτερο είναι πιο παράξενο, επειδή βλέπετε τις δύο αγγέλες χωρίς να έχουν τίποτα μέσα. Αυτό είναι απλά η άδεια λίστα, η οποία πάντα υπάρχει. Οποιαδήποτε λίστα έχει πάντα μέσα την άδεια λίστα, επειδή είναι απλά, όπως βλέπετε στο τρίτο παράδειγμα, οποιαδήποτε λίστα μπορεί να γραφτεί έτσι. Είναι ο πρώτος αριθμός κολλημένος στο δεύτερο, στο τρίτο, στο τέταρτο, στο πέμπτο, μέχρι να φτάσει στην άδεια λίστα. Το οποίο είναι ίδιο με το να γράψει τη λίστα με τις αγγείλες. Έτσι. Και ένα συγκεκριμένο με τους χαρακτήρες και τις λέξεις, εννοείται αν κολλήσει ένα χαρακτήρα μπροστά σε μια λέξη, θα σου δώσει μια λίστα από χαρακτήρες, η οποία και η ίδια είναι λέξη. Οπότε βλέπετε εδώ ένα παράδειγμα για το τι μπορεί να γίνει. Το συν-συν είναι το ίδιο, αλλά μπορείς να το κολλήσεις και στην αρχή και στο τέλος της ταινίας. Και μπορείς να χρησιμοποιήσεις δύο διαφορετικές ταινίες. Με την άνω κάτω τελεία μπορείς μόνο ένα στοιχείο να κολλήσεις στην αρχή. Ενώ το συν-συν για τις λίστες κολλάει δύο λίστες οποιοδήποτε μήκους, ας πούμε. Μπορεί απλά να τα πάρεις και να τις βάλεις. Να πεις η μία μπαίνει μετά την άλλη ή να τις αλλάξει. Φτάνει να έχουν τον ίδιο τύπο, όπως βλέπετε. Άμα πας να βάλεις μία λίστα που έχει μέσα αριθμούς και μία λίστα που έχει μέσα λέξεις, θα σου πετάξει δεν μπορώ. Δεν μπορεί να γίνει. Αυτά είναι κάποια παραδείγματα πιο κάτω. Μπορείς να έχεις μια λίστα με booleans, ας πούμε. Μια άδεια λίστα με αριθμούς. Οτιδήποτε. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο. Στις λίστες μπορεί να αναφερθεί κάποιος έμεσα, όχι άμεσα, χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το οποίο μέσα σε παρενθέσεις, βάζοντας διάφορα αναγνωριστικά. Τα αναγνωριστικά είναι τελείως τυχαία τα γράμματα που διάλεξα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι κάτι. Αυτό που δείχνω, όταν έχει την άνω κάτω τελεία, επειδή το έχω πει έμεσα ότι αυτή τη λίστα πάρτε να σαν να ήταν ένας αριθμός κολλημένος στην υπόλοιπη λίστα. Οπότε άμα του πεις να δει αυτή εδώ τη λίστα έμεσα, το 2, 3, 4, 5, με αυτό το πάντα, το πρότυπο, ας πούμε, θα τη διαβάσει, θα προσπαθήσει να συμπεράνει με το τι, σε τι μορφή την ήθελες. Ούτως ώστε σου δίνει αυτό το αποτέλεσμα, το 2 κολλημένο στην υπόλοιπη λίστα. Και το ίδιο μπορείς να έχεις πολλά διαφορετικά πρότυπα. Όπως βλέπετε εδώ, έχω πει ότι εδώ το πρότυπο που θέλω είναι ότι έχω ένα στοιχείο κολλημένο σε ένα δεύτερο στοιχείο κολλημένο στην υπόλοιπη λίστα. Οπότε, αν του δώσω μια λίστα με 4 στοιχεία, θα μου δώσει η μορφή που θα πάρω είναι η ίδια με το πρότυπο που έδωσα. Οπότε θα μου δώσει ένα 2, στο 3, στο 4, 5. Άμα μπορείτε να δείτε, είναι η αντιστοιχεία. Στην ουσία δείτε την αντιστοιχεία μεταξύ των δύο λιστών. Αυτό γιατί είναι πολύ χρήσιμο. Γιατί επιτρέπει για την σύνδεξη απίστευτα περιεκτικών προγραμμάτων. Για παράδειγμα, αυτό που έχω γράψει εδώ είναι πάρα πολύ απλό. Αυτό που κάνει, όπως βλέπετε από το τύπο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, μπορείς πάντα να καταλάβεις ένα πρόγραμμα τι κάνει απλά κοιτώντας το type declaration εδώ, παίρνει μια λίστα από κάτι, οτιδήποτε αντικείμενο, και επιστρέφει ένα bool. Οπότε είτε αλήθεια είτε ψέμα. Αυτό που θέλω να κάνω, αυτό που θέλω να πετύχω, είναι να μου λέει true όταν είναι άδεια η λίστα και να μου λέει false όταν δεν είναι άδεια. Οπότε τι έχω κάνει. Επειδή η γλώσσα είναι έξυπνη και μπορεί να συμπεράνει τη μορφή από το πράγμα που το δίνω, ξέρει ότι θα πάρει μια λίστα. Τώρα, όταν έχει μια λίστα, όταν το βλέπουμε αναδρομικά αυτό το πράγμα, μια λίστα φανταστείτε σαν ένα κουτί με κόλλες χαρτί μέσα. Υπάρχουν μόνο δύο περιπτώσεις. Ή το κουτί είναι άδειο, ή θα έχει κάτι μέσα. Αυτό πάντα όταν εργάζεται κάποιος με αναδρομή πρέπει να προσπαθεί να χωρίσει
σε λίγες περιπτώσεις αυτό με το οποίο προσπαθεί να δουλέψει. Οπότε εδώ έχω βάλει αυτές τις δύο περιπτώσεις. Λέω, εγώ θα σου δώσω ένα κουτί με κάποιες χώρες χαρτί. Είτε θα είναι άδειο, είτε θα έχει κάτι μέσα. Και εννοείται επειδή αυτό που προσπαθώ να κάνω απλά να δω αν είναι άδειο, του λέω αν είναι άδειο, τότε αυτό είναι αλήθεια που προσπαθώ να βρω. Αν δεν είναι άδειο, στη δεύτερη περίπτωση, τότε δεν είναι. Το ίδιο μπορεί να κάνει κάποιος με τους φρουρούς εδώ, το οποίο γνωρίζετε είναι στην ουσία ένα πάρα πολύ μεγάλο if-else statement. Κάποιος στην ουσία δηλαδή δίνει κάποια conditions εδώ και άμα οποιοδήποτε από αυτά είναι αληθές, τότε πάει στην αντίστοιχη περίπτωση. Οπότε γράφω με ένα πολύ απλό πρόγραμμα εκεί πάνω. Του δίνω μια λέξη, άμα δείτε το type declaration πάλι, του δίνω μια λέξη και μου επιστρέφει μια αληθοτιμή. Οπότε έχω γράψει εγώ τη συνάρτηση και στην συνάρτηση εγώ δίνω απλά ένα όνομα. Του λέω, αν το όνομα είναι Αλέξανδρος, Άλεξ, εκείνο εκεί, θα μου πεις αλήθεια. Αν δεν είναι, τότε μου δίνεις false. Ή σ' άλλο παράδειγμα σε αυτή την περίπτωση, του λέω απλά να μετατρέψει έναν αριθμό σε μια λέξη. Και του λέω να σου δώσω ένα, ας πούμε εδώ, ο πρώτος του λέω, αν το νι είναι ένα, τότε θα μου γράψεις not. Αν το νι είναι δύο, τότε θα μου γράψεις east. Αν το νι είναι τρία, τότε θα μου γράψεις west. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση θα μου γράψεις west, ανεξαρτήτως. Και αυτό είναι πώς θα το έβαζε όταν το γράφω στο διαμηνέ, ας πούμε, το πρώτο με direction 2. Αυτό βλέπει, ας πούμε, βλέπετε εδώ το 2 και αν τη θέση της παραμέτρου. Οπότε πάει και βλέπει εδώ. Και πού να σταματήσω. Το νι είναι 2. Οπότε θα το δώσω east. Εδώ. Και το direction 12, επειδή βλέπει δεν είναι ούτε 1, ούτε 2, ούτε 3, θα πάει απευθείας στο άδερφο, ας πούμε, απλά σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, west. Και τώρα το μόνο που έχει μείνει είναι κάποια παραδείγματα. Γιατί ο πιο εύκολος τρόπος για να εξοικειωθείτε με τη γλώσσα είναι απλά να γράψετε και να κάνετε πολύ πρακτική. Είναι πάρα πολύ πιο εύκολο από το να εξηγήσω τα πάρα πολλά κόλπα που υπάρχουν με τη γλώσσα. Ο πιο εύκολος τρόπος πάντα με οποιαδήποτε γλώσσα του προγραμματισμού να εξοικειωθεί κανείς είναι εξάσκηση σε αυτή την περίπτωση. Αυτό που προσπαθώ να κάνω εδώ, όπως βλέπετε από το όνομα της συνάρτησης, είναι θέλω να βρω το άθροισμα των στοιχείων. Δεν με νοιάζει τι είναι τα στοιχεία, απλά θέλω να ξέρω πόσα έχει μέσα μια λίστα. Τώρα, αν κάποιος αυτό το έκανε, ας πούμε, στη Java ή στη C, αυτό που θα έκανε θα έλεγε στη μνήμη, κράτασε ένα μετρητή και αρχίζει και βγάζει με αυτή τη λίστα. Λέει 1, γράφει 1, 2, το αλλάζει με 2, 3, το αλλάζει με 3. Στη Haskell αυτό δεν γίνεται, επειδή στη Haskell δεν υπάρχουν μεταβλητές και δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα. Οπότε κάποιος πρέπει πάντα να έχει στο μυαλό την αναδρομή, να το δει αναδρομικά το θέμα. Οπότε πάλι βλέπουμε το ίδιο. Λες, όταν μου δώσεις ένα κουτί με τις κόλλες καρτίνες με τα περιεχόμενα, υπάρχουν μόνο δύο περιπτώσεις. Ή θα είναι άδειο, και αν είναι άδειο εννοείται. Το αποτέλεσμα είναι 0, επειδή αν είναι άδειο δεν υπάρχει τίποτα μέσα, οπότε ο αριθμός των στοιχείων είναι 0. Αλλά αν δεν είναι άδειο, και τώρα εδώ μπαίνει η αναδρομή, άμα δεν είναι άδειο, του δίνω αυτό το τύπο, του δίνω να ερμηνεύσει τη λίστα σαν το πρώτο στοιχείο και την υπόλοιπη λίστα. Οπότε εγώ του λέω, άμα δεν είναι άδεια λίστα, βγάλε την πρώτη κόλλα χαρτί, προσθέσε σε ένα, και μετά αυτό που θα κάνεις είναι ότι θα ξανακάνεις τη συνάρτηση μόνο με την υπόλοιπη λίστα. Οπότε αυτό για να δείξω τώρα τι θα γίνει. Με αυτό, με την. Δεν μετακομίσω κιόλα από εδώ, αλλά όταν του δώσω. Ας πούμε. Yeah. Όταν του δώσω εγώ αυτή τη λίστα, η οποία είναι απλά 1, 2, 3, 4, και θα έπρεπε να δώσει το αποτέλεσμα, πρέπει να δώσει είναι 4, γιατί έχει 4 στοιχεία μέσα. Αυτό που θα κάνει. Θα πει πρώτα, η λίστα είναι άδεια, δεν είναι. Οπότε φεύγουμε από την πρώτη περίπτωση, πάμε στη δεύτερη. Ή ωραία. Το πρώτο στοιχείο τι είναι δεν μας νοιάζει, αλλά υπάρχει ένα πρώτο στοιχείο. Το βγάζει και λέω εγώ θα κάνω ένα συν και θα κάνει ακριβώς ό,τι λέει εκεί. Θα κάνω, λέει, το αποτέλεσμα είναι ένα συν list sum του XS. Επειδή εγώ έχω πετάξει τώρα το ένα, το μόνο που έχει μείνει, το XS είναι η υπόλοιπη λίστα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση έχει μείνει το 2, 3, 4. Τώρα επειδή το βλέπει αυτό, λέει αυτό δεν είναι αριθμός, εσύ μου ζήτησες αριθμό. Προσπαθεί να λύσει και να δει τι είναι αυτό. Αυτό είναι συνάρτηση, την οποία την έχεις ήδη γράψει. Είναι αυτή η ίδια συνάρτηση, η αναδρομή που γίνεται. Οπότε αυτό που θα πει είναι, θα κάνω το ίδιο. Θα συνεχίσω, θα το αφήσω αυτό σε μια παρένθεση και θα ξανακάνω. Λέει, η λίστα είναι άδεια. Όχι. Δεύτερη περίπτωση, βγάζει το πρώτο στοιχείο, το πετάει της λίστας, προσθέτει ένα και ξανακάνει. Και κάνει ακριβώς ό,τι γράφει στον. Αυτή τη στιγμή. Συνεχίζει έτσι.
Οπότε, όπως καταλάβετε, μετά αυτό θα συνεχίσει. Θα συνεχίσει ένα συν παρένθεση, ένα συν παρένθεση, ένα. Μέχρι να φτάσει στην περίπτωση, που ας πούμε σε αυτή την περίπτωση θα φτάσει ένα συν ένα συν ένα συν ένα. Και μετά θα φτάσει σε αυτό εδώ, σε list sum άδεια λίστα. Το οποίο δεν το έχει δει. Ας πούμε, εδώ τι κάνω. Λέει, ας πούμε, αυτό δεν είναι η δεύτερη περίπτωση. Όταν φτάσει στην άδεια λίστα, αυτό που θα κάνει θα ξαναπεράσει από τον ορισμό της συνάρτησης και θα δει όπου έχει η περίπτωση για το αν είναι άδεια λίστα. Μου λες απλά να προσθέσω 0. Οπότε αυτό εδώ, αντί να το αντικαθιστά με 0. Και αυτό που έχει μείνει τώρα είναι 1 συν 1 συν 1 συν 1 συν 0, το έχουμε αφήσει και σου δίνει 4. Αυτός είναι ο τρόπος που θα το υπολογίσει μέσα, ο οποίος είναι τελείως αναδρομικά, δεν αλλάζει τίποτα στη μνήμη. Γίνεται μόνο ένας, άμα προσέξετε, μέχρι εδώ δεν υπολόγισε τίποτα. Το μόνο που έκανε είναι να αντικαθιστά ορισμούς μέσα στην ίδια του την εσωτερική μνήμη, να αντικαθιστά τους όρους με άλλα πράγματα βάσει του ορισμού. Και μόνο στο τέλος έχει μείνει με κάτι που μπορεί να υπολογίσει. Αν δεν μπορείτε να δείτε, πείτε μου. Το αλλάξω. Ένα άλλο παράδειγμα, το δεύτερο, αυτό που θέλω να κάνω είναι στην ουσία να γράψω μια συνάρτηση που κάνει, ανεβάζει ένα ρυθμό με έναν εκθέτη. Οπότε αυτό που προσπαθώ να κάνω, όταν λέω αυτό, το πω με παραμέτρους μη, n και a, θέλω να μου δώσει n στην a. Το οποίο αυτό με το n στην a, κάποιος σκέφτεται και πώς θα το κάνω. Λένε, δεν μπορώ να αλλάξω απλά έναν αριθμό ή δεν μπορώ. Αυτό, κάποιος ξέρει ότι αυτό, το n equals a από μαθηματικά μιλώντας, είναι απλά n επί n επί n επί n και αυτό το πράγμα γίνεται α φορές από τον ορισμό όταν έχει κάποιος, ας πούμε, έναν εκθέτη. Αυτό τώρα κάποιος σκέφτεται πώς θα το κάνω, αναδρομή, πώς θα καταφέρω να κάνω κάτι με αυτό με αναδρομή. Σκέφτεται κάποιος πρώτα απ' όλα. Υπάρχει μια περίπτωση που δεν μπορείς να προχωρήσεις. Υπάρχει. Λόγω του ορισμού υπάρχει ότι το αρνί στη μηδενική είναι 1. Οπότε αυτό μπορούμε να το γράψουμε απευθείας. Λέμε ότι αν δώσω οτιδήποτε στη μηδενική θα μου δώσει 1. Ανεξαρτήτως τι είναι η άλλη παράμετρος. Άμα όμως περάσουμε από την πρώτη περίπτωση, πάμε στη δεύτερη περίπτωση, όπου δεν είναι 0 η δεύτερη παράμετρος, είναι α, επειδή έτσι δουλεύει. Εγώ του δίνω κάποια μορφή και μου λέει, όπα, η πρώτη μορφή δεν ήταν. Δεν ήταν 0 αυτό που μου έδωσες. Οπότε πάει στη δεύτερη περίπτωση και του λέω, στην περίπτωση που δεν είναι 0, αυτό που θα κάνεις είναι θα το μετατρέψεις, ό,τι και να πάρεις, θα πάρεις ένα νι, θα πάρεις τον νι ό,τι σου έχω δώσει και θα το πολλαπλασιάσεις με νι με αυτό το πράγμα. Τώρα να το εξηγήσω γιατί. Αυτό είναι και πάλι λόγω του ορισμού, ότι αυτό το πράγμα ισούται με τον νι στην α. Το νι στην α ισούται με τον νι επί νι στην α μειον 1. Τώρα κάποιος βλέπει, όπα μια στιγμή, κατεβαίνει ο εκθέτης σιγά σιγά. Οπότε κατά κάποιο τρόπο θα φτάσει κάποιος στην πρώτη περίπτωση και θα σταματήσει την εκτέλεση. Αλλιώς, άμα το ξεχάσει αυτός και δεν βάλει την πρώτη περίπτωση, θα πηγαίνει επάπειρον. Επειδή θα φτάσει 0, λέει, ωραία, εντάξει, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Μείον 1, μείον 2, μείον 3, μείον 4. Θα ταυτίσει κάποια στιγμή ο διευθυντής και θα πει, όχι, δεν μπορώ άλλο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, ας πούμε, ένα απλό παράδειγμα. Άμα προσπαθήσω να κάνω εγώ, άμα με αυτό το πρόγραμμα τρέξω, πάω 2, 3, το οποίο αυτό που θα πρέπει να μου δώσει είναι 2 στη 3, δηλαδή 8, αυτό που θα κάνει, λέει, πάω 2 στη 3. Η δεύτερη παράμετρος, το 3, δεν είναι 0. Οπότε πάμε στη δεύτερη περίπτωση. Το οποίο σημαίνει ότι τι θα κάνει. Θα πάρει το 2 και λέει, αυτό που μου λες να κάνω είναι 2 επί. Και ξανακαλεί την ίδια τη συνάρτηση αναδρομικά, 2, επικό, 2, 2 και 3 μειον 1, το οποίο ήταν το προηγούμενο α. Στην ουσία αυτό που κάνει λέει ότι πρέπει να βρω το 2 στη τρίτη, οπότε αυτό που θέλω να βρω είναι το 2 και 2 στη δευτέρα. Αυτό όταν το φτάσει, λέει και πάλι, αυτό το πράγμα δεν είναι ακόμη 0. Το 3 μειον 1 θα το αντικαταστήσει εδώ με 2, για να μπορεί να εκτελέσει αυτό. Και θα πει, αυτό δεν είναι ακόμα 0, πάλι η δεύτερη περίπτωση είναι. Οπότε και πάλι θα το αντικαταστήσω με 2 επί 2 επί τη συνάρτηση πάλι 2 εις την πρώτη, επειδή κάνει πάλι μείον 1, συνεχίζει, το οποίο είναι ίσο με 2 επί 2 επί 2 εις την πρώτη, και στη τελική θα ξανακάνει το ίδιο, επειδή και πάλι το 1 δεν είναι 0, θα ξαναπάει στη δεύτερη περίπτωση, οπότε το τελευταίο βήμα που θα κάνει είναι 2 επί 2 επί 2, επί
πάω 2, 1, μείον 1 που είναι 0. Και αυτή τη στιγμή επειδή βλέπει ότι όπα, η δεύτερη παράμετρος είναι 0. Οπότε τι κάνω, δεν χρειάζεται να πάω στη δεύτερη περίπτωση. Απλά το αντικαθιστά με 1. Και καταλήγει να κάνει μόνο μία πράξη στο τέλος, το 2 επί 2 επί 2 επί 1, το οποίο μας δίνει 8. Αυτό θα γίνει εσωτερικά, αυτό θα γίνει εννοείται στιγμιαία στη γλώσσα. Απλά εσωτερικά αυτό γίνεται, γιατί δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα, δεν υπάρχουν μεταβλητές. Ο μόνος τρόπος για να το εκτελέσει είναι να το κάνει αναδρομικά, όπως έδειξε εδώ. Εννοείται αυτός ο τρόπος είναι πάρα πολύ αργός για μεγαλύτερες τιμές, γιατί φανταστείτε, ας πούμε τώρα ήταν 3, ο εκτέλεσης αν ήταν 60.000, θα πρέπει να κάνει 60.000 τέτοια βήματα για μία πράξη που θέλω να κάνω. Αλλά υπάρχουν τρόποι εννοείται να το καλυτερέψετε. Αυτό εδώ είναι απλά ένα bonus που έλεγα να το προσφέρω για τώρα. Μπορείτε να μου ζητήσετε μετά, γιατί όπως σας είπα, οι συναρτήσεις έχουν ένα τύπο. Αυτό δεν είναι απαραίτητα μέρος. Αυτό είναι ένα bonus με τις παρουσίασεις, επειδή είναι αρκετά πιο προχωρημένο από όλα τα υπόλοιπα. Αλλά όπως είπα, οι συναρτήσεις έχουν τύπο. Οι συναρτήσεις έχουν κάποιο τύπο για τις παραμέτρους και έναν τύπο για το τι γίνανε. Οπότε, αφού έχουν τύπο οι συναρτήσεις και οι παράμετροι έχουν τύπο, λέει, γιατί να μην μπορείς να χρησιμοποιήσεις μια συνάρτηση σαν παράμετρο, όπως βλέπω εδώ. Οποίο εδώ λέω στην ουσία ότι αυτό το πράγμα τι θέλω να κάνει. Λέω, ας πούμε, εγώ θέλω να κάνω, έχω μια λίστα και θέλω να πω πώς θα βάλω, θα προσθέσω 2 σε κάθε στοιχείο της λίστας. Οπότε αυτό δεν θα ήταν εύκολο από μόνο. Θα έπρεπε, ας πούμε, να μην πεις το πρώτο στοιχείο πρόσθεσε 2, πάρε το δεύτερο πρόσθεσε 2, πάρε το τρίτο πρόσθεσε 2. Οπότε λέω, δεν θα ήταν καλό να μπορείς να πεις απλά το συν 2. Το οποίο είναι μια συνάρτηση από μόνο του. Το να προσθέσει 2 είναι μια συνάρτηση σε έναν αριθμό. Οπότε δεν θα ήταν καλό να μπορεί απλά να κάνει ένα συν 2, να το πει να κάνει συν 2 σε όλη τη λίστα. Και αυτό ακριβώ που λε εδώ. Εδώ τι του λε. Του δίνει μια συνάρτηση, ο οποίο παίρνει έναν τύπο Α και σου δίνει έναν τύπο Β. Στην περίπτωσή μα είναι το συν 2. Και το συν 2 έναν αριθμό παίρνει και σου πηγαίνει έναν αριθμό. Εννοείται, άμα πάρει ένα 5, το 5 κάνει συν 2. Το 5 ήταν ακέραιο, το 7 και αυτό ήταν ακέραιο. Οπότε. Του δίνεις αυτήν εδώ τη συνάρτηση και του δίνεις και μία λίστα. Μία λίστα με στοιχεία τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει ως παράμετρο η συνάρτηση αυτή. Και σου επιστρέφει τη λίστα με όλα τα αποτελέσματα. Στην ουσία αυτό που κάνει είναι παίρνει τη λίστα και πάει. Περνάει ένα-ένα. Λέει αυτό βάζουμε τη συνάρτηση. Αυτό εφαρμογή συνάρτηση. Αυτό εφαρμογή συνάρτηση. Και πάλι το βλέπουμε με την μεταφορά του κουτιού και με τις κόλλες χαρτί ότι υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Ή θα μου δώσει μια άδεια λίστα, οπότε δεν θα κάνω τίποτα, γιατί την εφαρμογή συνάρτησης δεν μπορώ να κάνω σε μια άδεια λίστα, δεν έχει τίποτα μέσα, ή δεν θα είναι άδεια. Άμα δεν είναι άδεια, αυτό που θα κάνω θα βγάλω το πρώτο στοιχείο, θα κάνω την εφαρμογή στο πρώτο στοιχείο, το αφήνω, το βάζω σε μια λίστα και ξανακάνω όλη τη διαδικασία για την υπόλοιπη λίστα. Οπότε αυτό κάποια στιγμή θα φτάσει στην πρώτη περίπτωση, γιατί κάποια στιγμή βγάζοντας στοιχεία, βγάζοντας κόλλος χαρτί, ανεξάρτητα πόσο μεγάλη είναι η λίστα, θα αδειάσει και θα σταματήσει. Και θα σου επιστρέψει μια λίστα με τα αποτελέσματα. Τώρα, το πώς θέλετε να ξεκινήσετε για να κάνετε εκτελεστική είναι πάρα πολύ απλό. Ανεξάρτητα και λειτουργικό εδώ, αν και εγώ προτείνω ανεπιφύλακτα, όντως και εδώ, προτείνω ανεπιφύλακτα Linux, GNU Linux λειτουργικό. Είναι απίστευτο πιο εύκολο κάποιος να εργαστεί και να κάνει να κατεβάσει και να δουλέψει όλα αυτά σε το λειτουργικό, αλλά μπορείτε και σε Windows, άμα θέλετε μπορείτε και εκεί να κάνετε. Το μόνο που χρειάζεστε είναι ο διερμηνέας. Έχουν αυτά τα δύο ονόματα, μπορείτε να μου πείτε και μετά για διεύθυνση, αλλά άμα κάνετε Google απλά το όνομα θα το βρείτε. Είναι δωρεάν, το κατεβάζετε, εγκαταστάτε, αυτό είναι όλο. Τελείωσε. Και το μόνο άλλο που χρειάζεται ήταν ένας επεξεργαστής κειμένου για να μπορείτε να γράψετε τον κώδικα. Τίποτα άλλο. Το μόνο που χρειάζεται είναι να γράφετε τον κώδικα, το σώσετε, τρέχετε το δερμηνέα με το αρχείο που γράψατε και δοκιμάζετε. Και κατά τα άλλα το site της Haskell, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, έχει και tutorials, έχει και πόρους, ό,τι θέλετε για να μάθετε παραπάνω για τη γλώσσα και φυσικά χρόνο και διάθεση, γιατί δεν μπορεί κάποιος να κάνει κάτι σημαντικό με τη γλώσσα χωρίς να βάλει πάρα πολύ δουλειά μέσα. Υπάρχουν και βιβλία, τα οποία σας τα συστώ αν μετά ψάξετε πρώτα στα site και δείτε ότι αυτό με ενδιαφέρει πολύ. Το προτείνω να επιφύλετε ειδικά το πρώτο βιβλίο. Είναι πάρα πολύ καλό και δεν προϋποθέτει κάποια γνώση προγραμματισμού, οπότε είναι πολύ καλό για οποιονδήποτε θέλει να μάθει τη γλώσσα. Αυτά. Ρωτήσεις κανείς αν έχει, μπορώ να κάνω και κάποια παραπάνω παραδείγματα ή για την εγκατάσταση να δείξω κάποια πράγματα. Αν θα μπορούσα να δείξεις λίγο έναν κώδικα να τρέχει.
οτιδήποτε. Ναι, σε αυτή την περίπτωση, μια στιγμή, εδώ έχω ένα τερματικό για να καταλάβετε. Τώρα πρέπει να το μιλθύνω κι αυτό. Δεν θα φαίνεται αυτό το πράγμα. Μεγάλο θερμοσύρα. Ναι, αυτό πολύ δύσκολο. Αλλά εδώ είναι σε τερματικό, μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα. Αλλά άμα πάρετε το. Αν κατεβάσετε το πρόγραμμα και σε Windows, ας πούμε, να το τρέξετε, αλλά και εδώ, το μόνο που χρειάζεται να τρέξετε από το τερματικό είναι δεν φαίνεται εκεί. Αλλάξτε ένα μεγάλο στη χρηματοσειρά. Πήγαινε πάνω Edit, Preferences και μεγάλο στη χρηματοσειρά. Να, στο Appearance. Ναι, στο Appearance. Μπράβο, Droid Sans πάνω που είναι εκεί, βάλω το κάτι 15, 16, κάτι εδώ. Α, μπράβο. Έτσι. Έτσι τώρα φαίνεται, φαντάζομαι. Ναι. Οπότε το μόνο που χρειάζεται να τρέξετε εδώ είναι το. Είτε το GSI είτε το Hacks, το κατεβάζετε σε Linux, είναι πάρα πολύ εύκολο. Το κατεβάζετε και σε Windows επίσης. Κάνετε μια εγκατάσταση και απλά το τρέχετε και σας δίνει αυτή την κονσόλα. Δεν έχει τίποτα αυτή πάνω. Σε αυτή εσείς μπορείτε να γράψετε απλά γιατί επειδή είναι αυτός διερμηνέας, μπορείτε να δώσετε οποιαδήποτε εντολή κάνει γλώσσα και τι κάνει. Α πούμε εδώ, μια απλή πράξη κάποιος μπορεί να κάνει απευθείας ή να εμφανίσει κάποιο. Οτιδήποτε. Τώρα, αν θέλετε να γράψετε προγράμματα, όπως είπα, το μόνο που χρειάζεται είναι να επεξεργαστεί κειμένο. Οπότε έχω εδώ ήδη ανοίξει, προτείνω όπως έδειχνα και πριν το Vim, το Emacs, το Gedit. Υπάρχουν ένα σωρό, μπορείτε να ψάξετε και από μόνοι σας. Τώρα δεν θέλω να μπω στον κόπο να σας πω γιατί είναι πολύ εύκολη υπόθεση να βρείτε κάτι που να σας αρέσει από πλευρά σε επεξεργαστή κειμένου. Και απλά γράφετε. Απλά αρχίστε και γράφετε. Δεν υπάρχει. Ας πούμε, σε αυτή την περίπτωση βλέπετε το πρώτο, δεν φαίνεται κιόλας, αλλά το μόνο που έχω γράψει είναι once. Ξαναμεγάλωσε τη χρηματοσύρα. Ναι. Από εκεί, από κάτω, κάτω. Ναι. Τώρα το είδα. Να το πω στο σύγχρονο. Ωραία, το πρώτο που έγραψα είναι να σας δείξω πρώτα απ' όλα ότι η Haskell, επειδή αυτό, άμα είμαστε στην πρώτη διαφάνεια που έλεγε, είναι τεμπέλικη. Όταν λέω είναι τεμπέλικη, εννοώ ότι αν του δώσεις κάτι πολύ μεγάλο, δεν θα κάνει οποιαδήποτε δουλειά δεν χρειάζεται, δεν θα κάνει τίποτα το οποίο δεν χρειάζεται απολύτως να κάνει. Οπότε, στις περισσότερες γλώσσες, για παράδειγμα, όταν του δώσεις μια λίστα τεράστια, μια άπειρη λίστα, του πει απλά δημιούργησε μια λίστα από το 1 στο άπειρο. Και πάρε τα πρώτα 10 στοιχεία, στις περισσότερες γλώσσες θα πει: ωραία, κάτσε να δω τι είναι η λίστα πρώτα. Και θα κολλήσει, επειδή θα προσπαθήσει να δημιουργήσει μια λίστα από το ένα στο άπειρο. Στη Haskell αυτό δεν θα γίνει. Γιατί όταν λες πάρε τα 10 πρώτα στοιχεία από τη λίστα, αυτό που θα κάνει λέει: ωραία, δεν με ενδιαφέρει την λίστα, εγώ θα δω απλά τα πρώτα 10. Ανεξάρτητα πόσο μεγάλο είναι το υπόλοιπο, από τη στιγμή που δεν πάει να ελέγξει πόσο μεγάλο όντως είναι, πόσο μεγάλη είναι η υπόλοιπη λίστα, θα καταφέρει να κάνει την εφαρμογή. Αυτό είναι απλά. Ένα πολύ απλό παράδειγμα αναδρομής που κάνει, γιατί αυτό θα δημιουργήσει μια άπειρη λίστα. Γιατί λέει τι είναι, εγώ έχω βάλει once, ένα όνομα μια συνάρτηση. Λέω τι είναι το once, είναι το ένα, κολλημένο σε μια λίστα, η οποία είναι αυτή. Οπότε όταν λέει αυτός, ωραία, θα πει λέει είναι το ένα κολλημένο σε τι. Πάει και βλέπει τον ορισμό. Α, οπότε είναι το ένα κολλημένο σε τι. Ξαναβλέπει τον ορισμό, συνεχίζει απάπειρον επειδή το μόνο που κάνει είναι να βλέπει το ένα. Οπότε άμα το τρέξω αυτό αυτή τη στιγμή, το οποίο. Το οποίο είναι πολύ εύκολο, απλά κάνετε load και όπως λέγεται το. Από μια στιγμή. Όπως λέγεται το αρχείο, μια στιγμή που είναι. Με το recommendation. Θα δημιουργήσω όλο αυτό το εξάλλου. Ωραία. Άμα τώρα τρέξω το once, που είπα είναι η άπειρη λίστα, θα συνεχίσει επάπειρον. Δεν πρόκειται να σταματήσει, επειδή το μόνο που κάνει είναι κάθε φορά λέει μετά από το ένα τι έρχεται. Και του ξαναδίνω τον ορισμό της λίστας. Οπότε το σταματάω. Από την άλλη όμως, άμα ας πούμε εγώ πω. Από αυτή τη λίστα, εγώ πω τώρα στη Haskell take 10, το οποίο είναι απλά μια συνάρτηση που υπάρχει ήδη, που λέει η πρώτη παράμετρος είναι να βγάλεις. Να πάρεις τα 10 πρώτα στοιχεία, σε αυτή την περίπτωση, από μια λίστα που σου δίνω. Παρόλο που η λίστα είναι άπειρη, και δεν θα έπρεπε να μπορεί να το κάνει αυτό, επειδή εννοείται είναι ένα άπειρο, θα έπρεπε να κολλήσει, θα το κάνει. Γιατί δεν πρόκειται να ψάξει τι έγινε στη λίστα. Από την άλλη, άμα το πω ψάξε το τελευταίο στοιχείο της λίστας, σε μια άπειρη λίστα, μια στιγμή, θα συνεχίσει επάπειρον. Επειδή προσπαθεί να φτάσει το τελευταίο στοιχείο ενός πράγματος που δεν έχει τέλος, εννοείται. Και εδώ μετά κάποιος μπορεί να κάνει πολλά πράγματα για να σας δείξω
Μόνο ένα πράγμα που έκανα πιο πριν. Αυτό είναι ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, αλλά σε μία γραμμή κάποιος μπορεί να γράψει απίστευτα, απίστευτα περιεκτικά ένα πρόγραμμα και για το τι θα κάνει. Σε αυτή την περίπτωση, αυτό που γράφω τώρα είναι ένα πρόγραμμα το οποίο παίρνει όλους τους αριθμούς για αυτές τις αθερές από 1% και προσπαθεί να δει ποιες θα γράψω ένα που θα δει ποιες τριάδες. Πυθαγόριο. Ναι, ακριβώς. Πυθαγόριο, ναι. Το αντέψατε. Οπότε μια στιγμή. Αυτό μην το βλέπετε, μην τρομάζετε τόσο πολύ με τη σύνταξη. Είναι αρκετά απλή όταν κάποιος αρχίσει και γράφει στη γλώσσα μέσα σε μία-δύο εβδομάδες πάρα πολύ απλά έρχονται κάποια τέτοια πράγματα. Οπότε τώρα έχω πει απλά πάρε αυτούς τους αριθμούς από αυτές τις λίστες. Αυτή η διπλή τελεία είναι άλλο κόλπο της γλώσσας. Η διπλή τελεία απλά σημαίνει από το 1 μέχρι το 100, 1-1. Οπότε σε αυτή την περίπτωση άμα πω και πρέπει να ισχύει αυτό. Θεωρεί το Πυθαγόριο. Και βάζω και αυτό, και εγώ τώρα δεν θα εξηγήσω, αλλά θα το κάνει πιο γρήγορο. Μια στιγμή, τι έχω. Α, ναι, λάθος μου. Το διπλό ίσον είναι το comparative. Για να συγκρίνεις δύο πράγματα, αυτό ξέχασα να το πω. Αυτό είναι το διπλό. Το διπλό ίσον χρειάζεται για τη σύγκριση δύο τιμών. Όχι το μονό. Το μονό σημαίνει κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό παραπονέθηκε τώρα. Αλλά τώρα ναι. Και υπολόγισε από το 1 στο 100 όλους τους αριθμούς οι οποίοι μπορούν, στους οποίους μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Πυθαγόριο. Μπορείς να σχηματίσεις ορθογώνια τρίγωνα κάποιος που λέει και όλους αυτούς τους ακεραίους σε αυτή την περίπτωση. Και αυτό το έγραψε σε μία γραμμή, ας πούμε. Ενώ σε μία άλλη γλώσσα αυτό θα χρειαζόταν 10-20 στην ίδια περίπτωση. Οπότε, όπως είπα, ακόμα και από περιέργεια κάποιος μπορεί να γράψει πάρα πολύ καλά προγράμματα σε αυτή στη φάση. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση ή να γράψω απλά. Αν δεν έβαζε το χ μικρότερο ψήφι, δεν γίνεται, ναι. Πήγαινε πιο αργά. Όχι, όχι. Επειδή. Απλά θα βγάζει τα ίδια ζευγάρια. Ακριβώς τα ίδια με διαφορετική σειρά. Επειδή έβαλα το χ μικρότερο από ψήφι, απλά επειδή όταν φτάσει στο 100 του χ, θα αρχίσει ωραία. Για να δούμε τώρα αν αλλάξουμε τη σειρά του χ και του ψήφι, επειδή θα πάει όλες τις πιθανές. Τους πιθανούς συνδυασμούς, επειδή οι συνδυασμοί άλλοι δεν ενδιαφέρουν, επειδή ας πούμε θα έπαιρνα και το 45-28, το οποίο είναι το ίδιο, είναι 28-45, οπότε απλά έβαλα το χ μικρότερο από ψη απλά για να κάνει, για να σταματήσει πιο σύντομα. Είναι πολύ εύκολο κάποιος ας πούμε και να δει, ας πούμε μπορώ να το πω, βγάλουμε όλους τους ζυγούς, οπότε, πώς το λένε, μπορώ να κάνω μα, το οποίο είναι αυτό που έγραφα πιο πριν, ότι θα εφαρμόσει αυτή τη συνάρτηση στο επιδείο σε όλη αυτή τη λίστα. Και η λίστα που θα το βάλω είναι αυτή. Το οποίο, άμα μπορείτε να μαντέψετε, αυτή είναι απλά άπειρη. Του λέω το ένα συνέχισε απλά. Οπότε αυτό αν το κάνω, μου βγάζει μόνο τους... αυτό αν το κάνω θα βγάλει μόνο ζυγούς αριθμούς αυτή τη στιγμή. Και μπορεί κάποιος να συνεχίσει, βάζοντας εδώ, να πάρεις όλους τους ζυγούς από όλα αυτά που θα εμφανίσεις. Θα πάρεις τους 1000 πρώτους ζυγούς από αυτούς, γιατί όπως βλέπετε, μετά που θυμάσαι τους τύπους, ξέρεις ότι αυτό το πράγμα θα σου δώσει μια λίστα από αριθμούς. Οπότε λες, κάτσε, αφού είναι μια λίστα από αριθμούς, μπορώ να πάρω κάτι από τη λίστα. Και τη βάζεις μέσα σε παρένθεση για να τη χρησιμοποιήσεις σαν παράμετρο σε αυτή τη συνάρτηση. Οπότε λέω, θα πάρεις τους 1000 πρώτους ζυγούς και μετά θα κάνεις αυτό ένα άλλο. Κι άλλο ένα που υπάρχει ήδη, αλλά μπορείτε να την γράψετε πολύ εύκολα. Είναι πολύ καλή εξάσκηση να γράψετε όλες τις συναρτήσεις που ήδη υπάρχουν στη γλώσσα, αλλά από μόνοι σας. Και να πω να κάνει το άθροισμα από όλα αυτά. Οπότε τώρα μου υπολόγισε μόλις τώρα. Α, ωραίο αυτό. Μου υπολόγισε το άθροισμα από τους πρώτους 1000 ζυγούς αριθμούς. Το οποίο από ό,τι φαίνεται είναι αυτό. Μια στιγμή τώρα πρέπει να αποπεριέλθω να δω κάτι. Ωραία. Οπότε, αν έχετε κάποια άλλη απορία, τίποτα. Πολλές. δεν έχω πρόβλημα. Η ανάγκη γέννησης της Haskell ήταν ότι μπορεί ένας μαθηματικός να δοκιμάζει τους τύπους που έχει στο μυαλό του. Όχι, όχι, όχι. Είναι καθαρά ακαδημαϊκή πρώτα απ' όλα. Ναι. Δεν θα έλεγα ακριβώς μαθηματικά πληροφορικής, επειδή στην ουσία θεωρητική πλευρά της πληροφορικής πάλι μαθηματικά είναι. Ναι. Απλά. Αλλά ναι, αυτή γενικά, γι' αυτό έχει επιτυχία αυτό στην Ακαδημία, επειδή μπορεί να κάνει κάποιος πολλά πράγματα με αυτή τη γλώσσα, πολλά ενδιαφέροντα πράγματα με αυτή τη γλώσσα. Και δεν έχω δείξει τίποτα που λέει ο Ρος. Δεν έχω ούτε καν αγγίξει, δεν έχω ούτε καν ξεπεράσει την επιφάνεια για το τι μπορεί να κάνει η γλώσσα. Είναι απίστευτα πολύπλοκα κάποια από τα πράγματα που μπορεί να... Πώς
προσθέτονται καινούριες δυνατότητες, εξελίσσεται ή έχει φτάσει σε ένα σημείο. Εξελίσσεται, αλλά όχι ιδιαίτερα. Μην νομίζω ότι είναι ένα προγραμματισμό. Ναι. Και επίσης δεν είναι σαν την Java όπου πούμε, υπάρχει και κάποια πίεση ας πούμε, από εταιρείες κτλ. Ναι. Ναι, να υπάρχει. Αυτό είναι καλό βέβαια, γιατί στην ανάπτυξη αυτή τη γλώσσα δεν σκέφτονται ποτέ οι προηγούμενες εκδόσεις να τρέχουν τα πάντα. Ενώ στην Java πάντα έχουν το πρόβλημα στην ανάπτυξη ότι όποια καινούρια έκδοση θα βγάλουμε, ανεξάρτητα τι προσθέσουμε, όλες οι προηγούμενες πρέπει να τρέχουν. Γιατί όταν έχεις ένα σωρό εταιρείες που τρέχουν ήδη το κώδικα σου, δεν θες ξαφνικά να σταματήσουν να δουλεύουν τα πάντα. Ενώ αυτή επειδή είναι καθαρά ακαδημαϊκή, δεν υπάρχει τέτοια πίεση. Οπότε υπάρχει ανάπτυξη. Σας, ναι. Με μία γλώσσα μπορεί να καλυφθεί κανείς ή πρέπει να ξέρει. Δηλαδή, ένας που θέλει να κάνει κάποια προγράμματα, ας πούμε. Για ποιο λόγο? Ένας προγραμματιστής. Προγραμματιστής. Πρέπει να ξέρει πολλές γλώσσες. Δηλαδή από πλευρά μου, όσες παραπάνω ξέρει, τόσο το καλύτερο. Μηχανικός λογισμικού, ας πούμε τώρα. Αν μου πείτε κάποιος, όσες παραπάνω γλώσσες ξέρει, είναι κυριολεκτικά απλά σαν πολυεργαλεία. Είναι σαν εργαλεία. Αν έχει την εργαλειοθήκη, το πούμε, οι γλώσσες είναι κυριολεκτικά σαν να έχει παραπάνω εργαλεία. Η δουλειά, άμα το πούνε, ας πούμε, να λύσει τη δουλειά του, εννοείται αν έχει παραπάνω εργαλεία, θα μπορεί να βρει έναν τρόπο να το κάνει πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Όσες παραπάνω γνώσεις έχει. Και θεωρείται πιο απλή. Απλή, δεν θα έλεγα. Απλό, όπως είπα, επειδή αυτό, η φιλοσοφία της γλώσσης είναι τελείως διαφορετική από αυτές που συνήθως κάποιος βλέπει έξω, εμπορικά, αλλά και σε πανεπιστήμια κλπ. Δεν εμφανίζεται πολύ χάσκελ και πιστεύω ότι είναι πολύ καλή εμπειρία και αποκτάει κάποιες πολύ καλές συνήθειες μαθαίνοντας πρώτα αυτή τη γλώσσα. Μαθαίνοντας πρώτα αυτή τη γλώσσα. Σε αντίθεση με την Java, πούμε, που δεν θα πρότεινα ποτέ σε κάποιον την Java σαν πρώτη γλώσσα εκμάθησης, γιατί τα πολλά από τα προγράμματα που γράψει έχει τόσο πολύ βάρος πάνω, το οποίο δεν θα καταλάβει τα πράγματα που θα γράφει για 2-3 μήνες, ας πούμε. Θεωρώ ότι κάτι τέτοιο για πειραματισμό είναι πάρα πολύ πιο καλό και εύκολο από ότι μια Java. Βάση, δηλαδή, βάση. Είναι μία από τις βάσεις που θα μπορούσε να έχει κάποιο. Δεν είναι διαδικασία. Καλύτερα να ξεκινήσει κάποιο με διαδικαστικό προγραμματισμό, όχι με. Ναι, όχι, με αυτό. Συναρτησιακό. Αυτό θα έλεγα όχι απαραίτητα. Δείχνει πιο εύκολα την έννοια του αλγορίθμου, ενώ εδώ πέρα ο αλγόριθμος δεν φαίνεται. Αυτό θα έλεγα, αυτό συμφωνώ, ότι ας πούμε, άμα κάποιος δεν έχει κάνει μια procedure, τώρα συγγνώμη, απλά δεν ξέρω και εγώ τους όρους πιο λίγοι στα ελληνικά, αλλά ας πούμε, μια C και τα λοιπά, και εγώ συμφωνώ ότι μια γλώσσα, όταν κάποιος μπορεί να κάνει λούπες, ενώ στη Haskell απλά δεν υπάρχουν οι λούπες. Και δεν υπάρχουν οι λούπες, δεν μπορούν να υπάρχουν επειδή δεν υπάρχουν μεταβλητές. Αλλά εγώ και πάλι πιστεύω ότι ας πούμε μία C δεν θα τη μάθαινα σε κάποιον για αρχή. Γιατί δεν θέλω να δει τι γίνεται με τη μνήμη, και τα. Δεν θέλω να ξέρει τι γίνεται με το hardware καθόλου. Αυτό το καλό είναι ότι είναι τόσο υψηλό επίπεδο σε σημείο ότι δεν έχεις ιδέα τι γίνεται στο κάτω από κάτω. Ήδη εδώ είναι δύσκολο το τι γίνεται ο υπολογισμός που κάνει. Εσένα σε ενδιαφέρει μόνο να βγάλεις πέρα στο μυαλό σου τι θέλεις να πεις. Το οποίο είναι πιο σημαντικό όταν αρχίσει το προγραμματισμό από μετά που θέλει, ας πούμε, αν θέλω να τρέχει πιο γρήγορα. Έχω memory leaks, δεν ξέρω κι εγώ, ας πούμε, θέλω. Φυσικά μετά. Είχε πει ότι δεν μπορεί να συνδυαστεί με κάποια άλλη γλώσσα. Μπορεί. Α, δηλαδή, εμένα είναι καλό να συνδυαστεί με στην Python αντί να γράψω 100 γραμμές κώδικα για να υπολογίσω κάτι. Ναι. Να πάρω τα δεδομένα από τη Haskell. Ναι, υπάρχει η πιθανότητα να γίνει embed που λέγεται. Μπορεί να γίνει αυτό, βέβαια. Ωραία. Αυτό γίνεται με οποιαδήποτε γλώσσα, βέβαια, αλλά αυτή είναι καλή απλά γιατί όταν έχει κάποιο έναν υπολογιστή, συνήθως επιστημονικούς υπολογιστές. Ναι, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, ναι, εδώ πέρα σε μια γραμμή κώδικα έχει υπολογίσει, ας πούμε, όλα τα. Ναι. Αλλά αυτό συμφωνώ που για την εκπαίδευση ότι είναι όντως κάποιο την έννοια του αλγορίθμου και τη λούπα δεν πρόκειται να την καταλάβει από τη Haskell. Είναι την Python, ας πούμε, θα έλεγα πολύ καλύτερη επιλογή σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Αλλά τίποτα άλλο. Σε τι γλώσσα είναι γραμμένη η Haskell? Σε Haskell. Σε Haskell. Ο διερμηνέας εννοείται. Ναι, κλασικά ότι πρώτα έγραψαν κάτι σε C και μετά χρησιμοποιώντας το διερμηνέα έγραψαν. Γιατί αυτό ακριβώς. Θα σα ρωτήσω επίσης. Έχω διαβάσει ότι η Haskell δεν είναι γλώσσα προγραμματισμού. Είναι μια πλατφόρμα. Ανάπτυξη, κάτι τέτοιο δηλαδή. Αυτό είναι. Κατάλαβα. Έχω... Επειδή δηλώνεις εξ αρχής κάποια πράγματα, τα οποία ενώ εμείς τα θεωρούμε αυτονόητα, ότι δήλωσες, ας πούμε, ότι αν μη α φτάσει σε σημείο να είναι 0, αυτό ισούται 1. Αυτό, ας πούμε, στην μαθηματική λογική, σε μια γλώσσα άλλη, θεωρείς αυτονόητο ότι θα βγάλει σφάλμα. Στη Haskell βλέπω ότι πρέπει να το δηλώσεις. Γιατί αυτό που πρέπει να το δηλώσεις είναι ακριβώς για να το σταματήσεις. Γιατί αυτό είναι πάντα στην αναδρομή. Είναι το πιο κλασικό λάθος. Στην αναδρομή δεν σκέφτεσαι ποτέ το base case το λεγόμενο, εκεί που θα σταματήσει. Ναι, κατάλαβα. Γι' αυτό ας πούμε λέω ότι όταν σκέφτεται κάποιος αναδρομικά πάντα πρέπει να έχει 2-3 περιπτώσεις στο μυαλό του.
Καλά. Ότι λες είτε θα συνεχίσει το βήμα και κάτι θα ξανακαλέσει την αρχική, είτε κάπου πρέπει να σταματήσει. Το πολύ κλασικό, ας πούμε, λάθος. Αλλά ναι, ο διερμηνέας και ο compiler είναι γραμμένος σε Haskell. Όπως φαντάζομαι στις περισσότερες γλώσσες, της Java είναι σε Java κτλ. Είχαμε ενδιαφέρον, επειδή εμείς προσπαθήσαμε να γράψουμε. Είχαμε ένα περιστατικό ότι προσπαθήσαμε να γράψουμε έναν κοπέλα να μεταγλωτιστεί για Haskell. Αποτύχαμε. Απίστευτα. Είναι απίστευτα δύσκολο μερικά πράγματα από αυτή τη γλώσσα. Δεν είχαμε ιδέα με το, από πού να αρχίσουμε. Μόνο τον Barsted να πάει να φτιάξει είναι χαμός. Ενώ ας πούμε η C είναι πάρα πολύ καλό. Ακόμη και για εξάσκηση να γράψει κάποιο να μεταγλωτιστεί. Για μια αρχιτεκτονική καινούργια, ας πούμε, οτιδήποτε. Τίποτα άλλο. Οι τύποι που έχει δηλώσει, βασικοί τύποι, int, float που είπε, έχουν κάποια όρια όπως στους άλλους τύπους προγραμματισμού. Έχουν. Και αυτή τη στιγμή, επειδή δεν προγραμματίζω τόσο συχνά τώρα τελευταία, δεν θυμάμαι ακριβώς γιατί έχει κάποια πολύ παράξενα. Γιατί εντάξει, αυτά είναι ints που έχει βγάλει εκεί πέρα. Προφανώς ναι. Ξεφεύγουν από τα ints που έχει η C, ας πούμε, από τα 2007. Ναι, υπάρχουν και τα λεγόμενα long int κτλ. Απλά είναι πολύ παράξενο πώς δουλεύει. Το σύστημα τύπων είναι. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται με το σύστημα τύπων. Γενικά, ακόμα και μετά που την έκανα μήνες και μήνες, ακόμα δεν έχω ιδέα τι γίνεται με πολλά πράγματα από τους τύπους. Υπάρχουν σύνολα και υποσύνολα. Όπως έδειξα πριν ότι υπήρχαν όλες με το NUM, η ιεραρχία των τύπων κτλ. Για παράδειγμα, όταν εγώ σου πω 2-3, ο λόγος που αυτό θα εκτελεστεί είναι επειδή ξέρει θα κάνει type infer, παρόλο που το syn λέει απλά NUM syn NUM, θα κάνει infer ότι οι ακέραιοι ανήκουν στο υποσύνολο των, το υποσύνολο των τύπων οι οποίοι μπορούν να προσθετούν. Και το ίδιο ισχύει και με το ίσον-ίσον. Αν δεν έχουν λεξικογραφικό σειρά, αν δεν μπορείς να τα συγκρίνεις δύο πράγματα, δεν θα σε αφήσει. Από το πω, ναι. Αυτό δεν είναι σίγουρο σαν να δουλέψει βασικά, δεν θυμάμαι. Ίσον true, ας πούμε. Όχι, ναι. Αυτό θα το αφήσει, ναι. Μάλιστα. Αυτό θα το αφήσει. Μάλιστα. Αυτό που λέει, αν είστε declaration, αυτά είναι τα παράξενα με τους τύπους τα bugs. Ότι λέει, αυτό εδώ, το ίσον-ίσον, δεν υπάρχει, δεν μου έχεις πει έναν κανόνα για να μπορέσω να το κάνω με το... Typecasting γίνεται, δουλειά, ας πούμε. Τι? Typecasting γίνεται, δηλαδή αν έγραφες δύο ίσον. Όχι, είναι static typing της γλώσσας. Mm-hmm. Είναι στατικό το typing της γλώσσας, οπότε όχι, δεν γίνεται. Είναι strong και static το typing, δεν αλλάζει με τίποτα. Αν και γίνονται, ας πούμε, ακόμα και αν κάποιος θέλει να αλλάξει ένα 2 σε δεκαδικό κτλ. Για να κάνει κάποιες ρίζες, πρέπει να κάνει τις συναρτήσεις, πρέπει να κάνει μια συνάρτηση, το οποίο θα του επιστρέψει απλά, θα κάνει τη μετατροπή, η συνάρτηση. Δεν μπορεί απλά να το αλλάξει. Υπήρχε κάποιος λόγος που δεν βάλανε, ας πούμε, variables μεταβλητές. Όχι, αυτό είναι η φιλοσοφία της γλώσσας, γενικότερα. Αποφύγανε... Το functional, συναρτησιακό. Ναι. Ακριβώς. Είναι η φιλοσοφία της γλώσσας ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχουν μεταβλητές, επειδή δεν υπολογίζει τίποτα μέχρι τον τελευταίο υπολογισμό. Όπως έδειξε, ας πούμε, στο πίνακα για όλες αυτές τις περιπτώσεις, ποτέ δεν άλλαξε τίποτα στη μνήμη. Στη μνήμη λέει απλά ότι εκεί θα είναι το αποτέλεσμα. Έχει μετά μια στιβάδα, ας πούμε, το stack, γι' αυτό και μπορεί και έχουν πάντα να κάνουμε αναδρομή. Γιατί εννοείται όσο τα κάνει αυτά, το μόνο που κάνει προσθέτει σε μια στιβάδα που γίνεται όλο και πιο. Το πιο συνηθισμένο στάνο, όπως καταλαβαίνετε, εδώ είναι stack overflow στη γλώσσα. Γιατί μόνο αυτό κάνει. Μόνο αναδρομικά κάποιος κάνει πράγματα. Γίνεται να τα κάνει και procedural, αλλά δεν προτείνεται. Δεν είναι μέσα στην ιδεολογία της γλώσσας, παρόλο που υπάρχει η δυνατότητα να κάνει κάποιος. While και while loops και τέτοια. Mm-hmm. Και εδώ. Τίποτα. Το δείξε ένα πρόβλημα. Τι ήθελα κάποια πράγματα, αλλά δεν θυμάμαι τι ήθελα το. Τρέξε αυτό που έχεις γράψει. Ποιο? Για να βρεις και πρώτο κάτι. Όχι αυτό. Κάτσε, τι θέλεις να κάνεις και εμένα. Δεν μου λες, έχεις πει. Πώς να παραδείγματος να προσθέσουμε έναν αριθμό σε όλα τα στοιχεία μια λίστα. Ένα παράδειγμα. Αργότερα μετά. Να το γράψω εγώ το map, την συνάρτηση να το κάνει γιατί υπάρχει ήδη στη γλώσσα. Εννοείται όλες αυτές οι ενώτερου. Αλλά όπως είπα, είναι απίστευτα καλή εξάσκηση κάποιος να σκεφτεί, αλλά η γλώσσα πώς το κάνει από μόνη της και να το γράψει ο ίδιος. Είναι σαν το ίδιο. Και στην Java θα έλεγε κάποιον είναι καλό να γράψει κάποιες βιβλιοθήκες παρόλο που υπάρχουν πάλι για εξάσκηση. Αλλά μια στιγμή θα γίνει αυτό. Λοιπόν, το map έχει πάρα πολύ απλή. Το map που είναι αυτό έχει ήδη οριστεί στη γλώσσα, αλλά θα το ξαναγράψω απλά για. Έτσι, για να δείξω πώς λειτουργεί. Το map αυτό που κάνει, όπως είπα, είναι παίρνει μια συνάρτηση. Αυτό είναι τύπος τώρα, γι' αυτό το έβαλα μέσα σε παρένθεση. Παίρνει μια συνάρτηση, η οποία παίρνει παράμετρο τύπου α και επιστρέφει κάτι τύπου β.
Οπότε λέει, αυτή είναι μία από τις παραμέτρους του map. Η δεύτερη είναι μία λίστα από α. Γιατί όπως είπαμε, αυτό που θέλει να κάνει είναι να πάρει μία συνάρτηση, η οποία μπορεί να μετά και να σου επιστρέψει β. Οπότε αυτό που σου επιστρέφει είναι μία λίστα από β. Αυτό που σου είπα δεν χρειάζεται καν να το γράψεις, αλλά είναι απίστευτα χρήσιμο στη Haskell για να ξέρεις τι κάνεις εσύ πρώτα απ' όλα το type declaration. Και τώρα για να το γράψουμε αυτό, είναι αρκετά εύκολο. Γιατί οποιοδήποτε το function, το ονομάζω εδώ f, απλά του δίνω ένα αναγνωριστικό στη συνάρτηση. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Είτε θα το κάνω σε μια άδεια λίστα, οπότε επειδή είναι άδεια λίστα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άμα όμως δεν είναι άδεια η λίστα, που είναι η άλλη περίπτωση, θα πω τη λίστα να την πάρει με το πρότυπο x προς xs, που απλά τη λίστα θα την χωρίσει σε την αρχή της λίστας και την υπόλοιπη, για να μπορώ να το σκεφτώ με τι θα κάνω. Αλλά, και αυτό τώρα για να σκεφτώ. Ωραία, θα εκτελέσει, θα βάλει τη συνάρτηση, θα κάνει εφαρμογή τη συνάρτηση στο πρώτο στοιχείο, αυτό ακριβώς, f στο χ, και θα το κολλήσει αυτό, χρησιμοποιώντας το cons. Αυτό εδώ θα είναι το πρώτο στοιχείο της καινούργιας λίστας. Και η υπόλοιπη λίστα τι θα είναι? Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να εφαρμοστεί η συνάρτηση στα υπόλοιπα στοιχεία. Οπότε απλά αυτό ακριβώς κάνει αυτό το map. Οπότε ξανακαλούμε την αρχική συνάρτηση για την υπόλοιπη λίστα. Όπου η υπόλοιπη λίστα είναι το XS. Δεν θα πρέπει να είναι εύχη συν ένα μέσα στην παρένθεση. Εδώ. Αν θέλουμε να προσθέσουμε τη μονάδα, όχι, γιατί το χ είναι, στοιχείο. Απλά ένα στοιχείο της λίστας. Και πού θα ορίσεις ότι θα είναι κάθε στοιχείο συν ένα? Α, όχι, αυτό θα το κάνω τώρα. Μια στιγμή. Γιατί αυτό είναι γενικής χρήσης. Μπορώ να το κάνω συγκεκριμένα. Άμα ήθελα να, αυτό θα το αφήσω τώρα. Αν θέλω να κάνω add one to list, ας πούμε. Θα το έγραφα απλά σε άδεια λίστα. Ναι, σε άδεια λίστα είναι απλά άδεια λίστα. Και άμα θέλω να το κάνω σε μια λίστα η οποία δεν είναι άδεια, απλά του λέω. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται παρένθεση, θα τις βάζω καλοκακού τώρα. Account to list, XS. Αυτό. Απλά το map είναι γενικής χρήσεως, επειδή μπορείς να βάλεις οποιαδήποτε συνάρτηση. Το συν είναι και αυτό συνάρτηση είναι. Είναι parcel, είναι συνάρτηση με parcel application. Έχεις ήδη δώσει το συν, κανονικά παίρνει δύο παραμέτρους. Αλλά επειδή εσύ λες συν ένα, έχεις ήδη δώσει τη μία και περιμένεις μόνο την άλλη. Την οποία έχεις τη, γι' αυτό έχεις τη λίστα. Αυτό τώρα το τρέξω μια στιγμή. Μια στιγμή να βάλω και τα τέκλα τα έσωσα εδώ, γιατί είναι πιο. Φαίνεται πάντα καλύτερα το τι γίνεται. Αυτό εδώ, αυτό που παίρνει είναι μια λίστα από ακεραίους σε αυτή την περίπτωση. Ή μπορώ να βάλω απλά NaN. Αλλά όχι, σε αυτή την περίπτωση απλά θα βάλω ακεραίους. Και επιστρέφει μια λίστα με ακεραίους πάλι. Αυτό τώρα δεν πρέπει να δουλέψει. Άντε να δούμε. Όπα, τι έγινε. Μια στιγμή. Α, φυσικά, μια στιγμή. Μα ξέχασα να βάλω εδώ την ίδια πάλι. Νομίζω αυτό το φτιάξε. Ωραία. Πώς την ονόμασα, add one to list. Ναι. Add one to list, 1, 2, 3, 4. Ναι. Ή άμα βάλω με την γενική χρήση που έγραψα μόλις τώρα, μπορώ να κάνω map έτσι και να πω τι θα κάνει. Θα κάνει συν 1. Θα κάνει συνένα στη λίστα και αυτό θα πρέπει να δώσει το ίδιο. Μάλιστα. Και αυτό είναι το καλό, βέβαια, ότι όλα, όπως είδατε, το left, οι συναρτήσεις είναι κυριολεκτικά δύο σειρές. Έχω γράψει 20-30 χαρακτήρες το πολύ για να το κάνω αυτό, ας πούμε. Αυτό είναι το ωραίο με τη γλώσσα. Αυτό θέμα που είπες τώρα με τους πρώτους θα μου πάρει λίγη ώρα, οπότε θα το αφήσω. Αν θέλεις να παίξεις με δύο λίστες μεταξύ τους, τι γίνεται αν έχουν διαφορετικό μέγεθος? Δηλαδή να προσθέσει τα στοιχεία της μιας λίστας με τα στοιχεία της άλλης λίστας, ας πούμε. Πρώτο στοιχείο της μιας, πρώτο στοιχείο της άλλης κτλ. Τι γίνεται? Υπάρχει το length και εδώ. Α, υπάρχει. Νομίζω, μια στιγμή. Μια στιγμή αν λέγεται έτσι. Ναι, αυτό είναι. Θέλω να δοκιμάσω μια στιγμή. Και μπορούμε να ελέγξουμε πρώτα το σώμα. Ναι, να δω. Ναι. Ναι, λίγο δύσκολο. Αλλά μπορώ να το συγκρίνω. Μπορώ πάντα να πω, ας πούμε. 2-3-4. Και να το συγκρίνω με length. Ξέρω εγώ. Επειδή το, όπως είπα, τα strings στη γλώσσα συγκεκριμένα, αυτό είναι πολύ καλό κατά τη γνώμη μου. Βγάζει πολύ
νόημα. Τα strings είναι απλά μια λίστα από χαρακτήρες. Δεν έχουν null termination στο τέλος τα strings, έτσι. Δεν έχουν τι? Null termination στο τέλος. Το... Όχι, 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 όχι. Δεν έχουν ακριβώς. Το... Δεν υπάρχει null termination. Mm-hmm. Μπορεί να το... με input output κάποιος θα πρέπει να το διαχειριστεί αυτό. Mm-hmm. Αλλά δεν θα πλησιάσω καν το input output επειδή είναι δύσκολο στη Haskell. Ναι. Ναι, αυτό που θα αναδείξω. Το είπες τώρα. Print function υπάρχει. Υπάρχει. Αλλά είναι αρκετά πολύπλοκο και για να πω την αλήθεια τώρα, εγώ δεν θυμάμαι κιόλας. Γιατί έχω, εγώ συνήθως αυτή τη χρησιμοποιώ καθαρά embedded. Δεν την κάνω να διαχειριστεί ποτέ input. Mm. Υπάρχει ένας τύπος συγκεκριμένα στη γλώσσα που λέγεται Monad, που έχει να κάνει. Που έχει να κάνει είναι ο μόνος τύπος ο οποίος επιτρέπεται να χρησιμοποιηθεί σε ένα notation που επιτρέπει να κάνει side assignments, όπου side assignments να αποθηκεύσει κάτι στη μνήμη. Μόνο έτσι μπορεί εννοείται κάποιος είτε να κάνει δημιουργήσει ένα buffer για να διαβάσει κάτι να γράψει. Οπότε ναι, γίνεται, αλλά δεν είναι εύκολο. Embed σε τι το κάνει? Σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Τώρα δεν ξέρω τα συγκεκριμένα. Εσύ συνήθως αυτό. Α, εγώ το έχω κάνει σε Java, ας πούμε. Αχα, ναι. Okay. Γράφαμε ένα κομπάρι. Υπάρχουν έτοιμες βιβλιοθήκες που κάνουν έτοιμο το. Υπάρχουν. Στη Java σίγουρα. Στη Java σίγουρα. Αλλού δεν έχω ψάξει. Mm-hmm. Βιβλιοθήκες στη Haskell υπάρχουν, ναι, πρόσθετες. Φορτώνεις ναι, με κάποιο τρόπο. Αυτή είναι συγκεκριμένα που χρησιμοποιώ, λέγεται το Preludio, η βιβλιοθήκη. Υπάρχουν, δεν είναι τόσο πολλές, αλλά υπάρχουν, είναι ανάλογα με το διερμηνέ. Είναι το Hacks και το GHCI που είναι οι μεγάλοι, οι κύριοι διερμηνείς. Και δεν έχουν τόσες πολλές βιβλιοθήκες, αλλά είναι χρήσιμες αυτές που υπάρχουν, πρέπει να πω. Οι διερμηνείς μεταξύ τους αυτές που ανέφερες, τι διαφορά έχουν? Γιατί υπάρχουν δύο? Ένα τον ανέπτυξε στο Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης, γιατί εκεί ξεκίνησε η ανάπτυξη της γλώσσας, αν θυμάμαι καλά. Δεν θυμάμαι τώρα ιστορικά. Και ο άλλος αναπτύχθηκε ανεξάρτητα από κάποιο άλλο πανεπιστήμιο. Εγώ προσωπικά προτιμώ το GHCI καθαρά και μόνο επειδή θεωρώ ότι τα σφάλματα που δίνει είναι πιο βοηθητικά από αυτά που δίνει ο άλλος compiler. Αυτό είναι καθαρά προσωπική επιλογή, αλλά και τα δύο. Είναι καλά. Α, ναι, και έχουν φορτωμένες διαφορετικές βιβλιοθήκες default, αλλά και οι δύο μπορούν να φορτώσουν τις παραπάνω. Μπορεί να είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά ξεκινάνε με άλλο set βιβλιοθηκών φορτωμένων. Τίποτα άλλο.